Πόσο θα ήθελα τώρα να φεύγαμε μαζί, να πάρουμε το αυτοκίνητο και να εξαφανιστούμε. Εσύ να οδηγείς και εγώ να σε χαζεύω. Να είσαι προσιλωμένος στο δρόμο και εγώ τεμπέλικα να μισοκλίνω τα μάτια και να σε σκανάρω από πάνω μέχρι κάτω. Από το πρόσωπο, το προφίλ σου, τα χείλη σου και από τα χείλη σου να κρεμίζομαι στο στήθος σου. Να γυρνάς και να με κοιτάς για δευτερόλεπτα και να αναρωτιέσαι τι σκέφτομαι. Ποτέ δεν φανταζόμουν πόσο πολύτιμο είναι να μπορείς να παρατηρείς κάποιον, όχι να τον συναντάς ή να του μιλάς, απλά να τον κοιτάζεις. Με την άνεσή σου, να αφαιθείς την εικόνα του και να μπορείς να αφιερώσεις ώρες να τον χαζεύεις, να δεις όλες εκείνες τις μικρές λεπτομέρειες σε κάθε χιλιοστό που υπάρχει πάνω του. Αυτό θέλω, αυτή τη θέα. Μπορούν να σε χαρούν τα μάτια μου για ώρες. Δεν θα κάνω τίποτα, δεν θα σ' αγγίζω, δεν θα σου μιλώ, μόνο θα κοιτώ. Να φυλακίσω κάθε λεπτομέρεια στο μυαλό μου. Αυτή τη θέα θέλω και θέλω να έχει και μουσική, από εκείνες που σε κάνουν να κλαις. Και θέλω να έχει και άρωμα, το δικό σου άρωμα. Και μετά μπορώ να κλείσω τα μάτια μου χωρίς καμία έγνοια, γιατί θα σε έχω πλάι μου και θα έχω μάθει όλες εκείνες τις απαντήσεις που θέλω να μάθω. Και δεν θα πονάω ούτε θα φοβάμαι, γιατί θα σε έχω πλάι μου. Αναρωτιέμαι μέχρι που φτάνουν οι αντοχές. Αυτή τη θέα όμως θέλω να τη δω.